Όταν ο άνθρωπος χάνει την αίσθηση του δικαίου, του ορθού και του μέτρου, όταν οι πράξεις του καθοδηγούνται από ταπεινά κίνητρα, τότε ο πλούτος και η υλική δύναμη δεν γίνονται μόνο τροχοπέδι στην πνευματική του εξέλιξη, αλλά η ύβρις τον οδηγεί μοιραία στην τιμωρία, τον ευτελισμό και την ταπείνωση. Γράφει στο έργο ο Πέτρος Στασημάτης και η Βάσο Λεκαράκου. Έτσι έπαψε η ίδια να φοράει τα ρούχα και άρχισαν τα ρούχα να την φορούν, να την εξουσιάζουν, να κάνουν ό,τι θέλουν στο μυαλό της. Κάθε φόρεμα που δοκίμαζε, λες και την περιγελούσε. Σίγουρα την κορόιδευε, γιατί ενώ επάνω στη ροδοκρουσταλιά έδειχνε μοναδικό και τέλειο σχεδόν θεϊκό, μόλις το φορούσε η ίδια, έχανε τη λάμψη του. Το ρούχο χρησιμοποιείται σε πολλά παραμύθια και δοξασίες, όπως το παραμύθι του Hans Christian Andersen, τα καινούργια ρούχα του Αυτοκράτορα, όπου ένα παιδάκι αναφώνησε «Μα ο Αυτοκράτορας είναι γυμνός», γιατί τα αθώα και καθαρά μάτια βλέπουν την απογύμνωση από κάθε ηθική και πνευματική διάσταση.